της Χριστού Γεννήσεως, κατά την οποία βιώνουμε την καυτή λατρευτική αγάπη για όλους εμάς του Παναγίου Θεού, οικία προαιρέσει, αλλά και κατά λόγων δικαιοσύνης έγνομεν, προχειρήσε τον μουσικολογιότατο πρωτοψάλτη του καθημάς Καθεδρικού και Μητροπολιτικού Ναού, Κύριον Γρηγόριον Ζάκων, εις άρχοντα πρωτοψάλτη της καθημάς Ιεράς Μητροπόλεως, επευλογούντες και εκπροσώπου του Ευαγούς Κλήρου και του Φιλοχρήστου Λαού της καθημάς Μητροπόλεως, επιβραβεύοντες την πολύ θυσιαστική αγάπη, την επιστημοσύνη, αλλά και την αφοσίωση την ιερά, εις την Θεία Λατρεία του εκλεκτού Κυρίου Γρηγορίου Ζάκου. Δοκίμου και πολυταλάντου, μίστου της Πατρόας ημών παραδόσεως και των ιερών και οσίων του ευλαβούς και ευσεβούς ημών γένους. Είναι πραγματικά ευλογία Θεού τα τάλαντα τα οποία ο Κύριος της Εκκλησίας αφιδόλευτα χάρισε στον εκλεκτόν αδελφόν μας. Και εκείνος δεν τα έκρυψε λοιπόν την γη, αλλά δοκίμως και πιστός και θεαρέστος τα διακονεί και τα επαφισάνει προς δόξαν του υπερημνήτου και Παναγίου ονόματος του Τριαδικού Θεού και της Αγίας ημών Ορθοδόξου Καθολικής Εκκλησίας. Ο εκλεκτός και μουσικολογιότατος πρωτοψάλτης μας είναι ένας ευγενής και ευσεβής άνθρωπος, ένας εξαίρετος οικογενειάρχης και ένας πιστός και αφιερωμένος στον Θεό, ο οποίος ανεπλήρωσε ένα πραγματικά δυσανεπλήρωτο κενό του καθεδρικού μας λαού, διότι επί μακράν σειρά ετών είχαμε την ιδιαιτά την ευλογία να διακονεί το δεξιόν αναλόγιο του καθεδρικού μας λαού ένας πραγματικά υπέροχος μυσταγωγός της Θείας Χάριτος, ο μουσικολογιότατος Κύριος Αθανάσιος Πέτρας. Ομού βεβαίως μετά του εκλεκτού και πολυταλάντου απανταρίου του Ιερού μας Ναού, άρχοντος και αυτού της Αγίας Μητροπόλεως, Κυρίου Νικολάου. Είμεθα λοιπόν σε αυτή τη μεγάλη χαρά σήμερα να προχειρίζομαι εκ προσώπου της καθημάς Ιεράς Μητροπόλεως, ως άρχοντα αυτής των εκλεκτών Κύριων Γρηγόριων Ζάκων, επευχόμενοι πατρικός όπως η χάρις του Παναγίου και Ζωαρχικού Πνεύματος επί έτη μήκιστα, ευλογεί, αγιάσει, ενδυναμώνει, χαριτώνει και φωτίζει των εκλεκτών αδελφών μας εις τη διακονία της Αγίας μας Εκκλησίας. Ήσαν τα έτη αυτού όλβια υγιεινά και πανεφρόσιμα. Και λέψω, και λέψατε, και λέψω Δέσποτα Άγιε, τον ίν προσφερόμενον σοι, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. πρόσχομαι, Η ταπεινότης ημών, δια της Θείας Χάριτος, του Παναγίου και Τεταρχικού Πνεύματος, προχειρίζεται σε τον μουσικολογιότατον Γρηγόριον, άρχοντα πρωτοψάλτη της καθημάς
Αγίου Πνεύματος, χορηγίαν καταπέμπω με τους ορισμένους, τη Αγία Σου Εκκλησία διακονεί. Αυτός και νυν δέσποτα Άγιε, τον δούλον σου τον Γρηγόριον με τον ψάλτη. Ο νηφόκησας χειροθετηθήνε παρά της ημών ταπεινότητος, στο το άρχοντος πρωτοψάλτου, της καθημάς Αγιοτάτης Μητροπόλεως Πειραιώς Κεφαλίου, οφήκημα, εν δυνάμωσον και καταξίωσον αυτού, κατά σοι ευάρεστον οικονομήσε, τον παρά της εις αγαθότητος δωρηθέντα αυτοδαθμόν, ή να ούτω ποιήσας, παύσιτε φιλανθρώπος εργάζεστε, προδόξα του Παναγίου Σου ονόματος. Χάρητη και εκτιμής και φιλανθρωπία, του μονογενουσίου μεθέντου εγητώσει, συν το Παναγίο και αγαθό, και ζώτιο Σου πνεύματι και αή, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άξιος! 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 Ευεργετήριον, ευλογία Θεού Παναγάθου, το προτερήμαση και αξία και κοσμημένο μουσικολογιοτάτο και ευσεβεστάτο Κυρίο Γρηγορίου Ζάλκο, πρωτοψάλτη καθεδρικού και μητροπολιτικού Ιερού Ναού Παναγίας Τριάδος Πειραιώς, έγνομεν κατηδίαν ημών προαίρεσιν, χειροθετήσε αυτόν άρχοντα πρωτοψάλτην της καθημάς Ιεράς Μητροπόλεως Πειραιώς Κεφαλίου, εις αναγνώριση του Θεοσδόδος του αυτό χαρίσματος της μετεπιγνώσεως διακονίας του Ιερού Αναλογίου, πάσης της προσηκούσεις τούτο τιμής, πάντοτε και παραπάντων αξιούμενος. Όθεν, εις ένδειξη εδόθη το παρόν ημέτερον ευεργετήριον γράμμα, μετευχών και ευλογιών το τιμηθέντη, χειροθετηθέντη την Κυριακή των Χριστούγεννων, ημέρα σου Κυρίου έτους 2016, εν το καθεδρικό και μητροπολιτικό Ιερό Ναό Παναγίας Τριάδος Πειραιώς. Ο Μητροπολίτης, ο Πειραιώς Σεραφείμ. Σεβασμιότατε, Πάτερ και Δέσποτα, σας εκφράζω τις ευγνώμονες ευχαριστίες μου για την τιμή που μου κάνετε να μου απονείμετε το οφίκιο του άρχοντος πρωτοψάλτου της Ιεράς Μητροπόλεως Πειραιώς. Σήμερα η Εκκλησία διημών με τιμά για την αγάπη μου προς την πατρόα βυζαντινή μουσική, την οποία Θεού ευδοκούντος επιθυμώ να υπηρετήσω για όσο χρόνο με αξιώσει ο Κύριος, προς δόξαν του Αγίου Ονόματός Του. Στην Μητρόπολη Πειραιώς, σεβασμιότατε, ήρθα σε την εντολή σας. Ο διορισμός μου στο πρώτο αναλόγιο της Μητροπόλεως και η εννεάμηνος υπηρεσία και προσφορά μου στον περικαλή τούτων Ιερών Ναών Αγίας Τριάδος Πειραιώς είναι έργο της αγάπης της Μητέρας Σεβασμιότητος προς το πρόσωπό μου, αλλά και του ενδιαφέροντός σας για την καλλιέργεια της εκκλησιαστικής μας μουσικής και αποτελεί δι' εμέ μεγάλη τιμή, αλλά και ευθύνη, κατά την οποία οφείλω να συνεχίσω με την ευχή σας την μακροχρόνια πατριαρχική μουσική παράδοση και να την μεταλαμπαδεύσω ανώθευτη στις επερχόμενες γενναίες και ούτω να δοξάζεται ο Θεός εις τους αιώνας. Ήθε ο Κύριος μας Ιησούς Χριστός και η Κυρία μας Θεοτόκος να με ενισχύουν, ώστε να φανώ αντάξιος των προσδοκιών της Ιεράς Ταύτης Μητροπόλεως και του Επισκόπου αυτής. Πολλά τα έτη σας, σεβασμιότατα. Άξιος! Άξιος!
του Κυρίου δεηθόμεν.